this ladies like, big deals, great shows like, make it this, make it that like, don't lie, you know how it sounds like. I'm in the streets, so this ladies like, big deals, great shows like, make it this, make it that like, don't lie, you know how it sounds like. What I gotta do is, I gotta love without feeling. People show love cause they need me. All I do is blaze like the hate. I got this kids from another way. Άρχοντα! Άκουσε με λίγο, άκουσε με. Ζήστο λίγο, ζήστο. Ζήστο. Ζήστο λίγο. Έλα εδώ. Συγγνώμη, εγώ είμαι ο Χρήστος. Αντώνης. Γεια σου, Αντώνη. Να σε λέω κύριε Αντώνη. Όχι, είσαι νέος, να σε λέω Αντώνη. Δευτέρης, φίλε. Γεια σου, Δευτέρη. Άκου, πέρασα τώρα από εδώ, ήμουνα με τη γυναίκα. Πρώτη φορά να στην Κρήτη. Βλέπω εδώ πέρα πόσες ρίζες ελιές και είστε δύο άτομα εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, πες μου σε παρακαλώ, δεν θα σας καθυστερήσω, 4 ερωτήσεις θα κάνω. Το μηχάνημα αυτό αξίζει τον κόπο να το πάρω εγώ? Βέβαια και αξίζει. Περίμενε. Καλά κάνεις μου το λες. Πόσους εργάτες βγάζεις αυτό το μηχάνημα? Πρέπει να αυτό το μηχάνημα. Για πόσους εργάτες κάνεις αυτό το μηχάνημα? 6-7 άτομα. Κάτσε, βουλή με σκότωσες. Σιγά μεγάλο, εντάξει. Να σου πω, 6-7 άτομα γλιτώνεις στο κάθε μηχάνημα. 6 άτομα. Ναι, να ραβδίζουν. Πόσες ρίζες μαζεύεις ελιές? Αυτό το μηχάνημα, πόσες ρίζες μπορεί να μαζέψει τη μέρα? 50 με 60 αναλόγως την εποχή. Εγώ σου πω 50 ρίζες. Αναλόγως την εποχή. 50 ρίζες, Ναι, ναι. Άρα δεις 6 άτομα, να βάλουμε ένα 500 τη μέρα. Ναι, για πλάκα. Θέλει, Ναι. Άρα 90 μέρες περίπου. Πόσο έχει το μηχάνημα αυτό εσύ? Άμα θες μου λες. Κάμια 60 χιλιάρικα. Άρα στο 1,5 χρόνο έχει απόδοση. 2 σεζόν, ναι. Ωραία, να σε ρωτήσω εσένα τώρα που είσαι πιο κάτω. Αν του χρόνου δεν έχει τόσο απόδοση, Ναι. δεν έχει ελιές. Τι το κάνει, το έχει βάλει στην αποθήκη και κοιμάται? Βέβαια. Πολύ εύκολα μπορεί να το πάρει να δουλέψει έξω. Να πα να μαζέψει ελιές άλλων. Να σε μισθώσουν με την ώρα να πα να δουλέψει έξω. Ωραία, μπράβο. Συμφωνία κάνετε. Μπράβο η κριτική. Μπράβο η κριτική. Έχουμε εξελιχθεί. Μπράβο η κριτική. Συγγνώμη, το μηχάνημα εδώ, το τηλεχειριστήριο, αυτό. Το παίρνω εγώ το μηχάνημα. Ωραία, μου αρέσει. Το παίρνω. Πόσο καιρό κάνω να το μάθω, ρε παιδί μου, πόσο καιρό? 6-7 μέρες. Είμαι γάτος εγώ, μην με βλέπεις έτσι. 6-7 μέρες. Άμα είσαι γάτος, 5-6 μέρες θα σου πάρει. 5-6 μέρες, Άμα το μαθαίνω. Ναι. Ερώτηση. Κάνεις μια, το παρατηρούσα πριν που καθόμουν και μου λέει η γυναίκα μου, κοίτα μου λέει πώς χαϊδεύει την ελιά. Λέω, μην μπερδεύεσαι, παιδί μου, ηρέμησε το μυαλό της γυναίκας. Την ελιά βλέπω ότι χαϊδεύει και πέφτει ο καρπός χρά κάτω και βλέπω κάτω τώρα εδώ πέρα δεν έχει ούτε φύλλο. Την τραυματίζει την ελιά. Σπάει κλάρες, κάνει ζημιές. Όχι. Είναι θέμα μηχανήματος και χειριστή βέβαια, αλλά κυρίως μηχανήματος. Μόλις μάθει ένας άνθρωπος να το χειρίζεται καλά, δεν κάνει ζημιά στο δέντρο. Όχι. Το μηχάνημα αυτό, τι ράτσα είναι? Ιταλικό. Ναι. Και άμα σου πω ότι άμα με ρώταγες το ήξερα, θα σου πω γιατί δίνω και εγώ λάδι. Βγάζω λάδι κι εγώ. Ναι. Το κατάλαβα από τον ήχο και από τη φινέτσα που έχει. Όμορφο. Να σε ρωτήσω κάτι, δεν περίμενε. Βλέπω εδώ πέρα το μηχάνημα. Εκεί η γούβα μέσα στην ελιά. Βλέπω έχει μια τρύπα μέσα. Μπαίνει το μηχάνημα μέσα στην τρύπα. Μπαίνει παντού. Προφανώς και μπαίνει. Λόγω του ύψους που παίρνει και της Κάτσε λίγο σου πω, μωρέ, δεν σταματάς. Αφού ρωτάς. Περίμενε λίγο. Την ξετινάζει την ελιά, όλη, μπαίνει όλη. Σου μιλάω και εσένα. Όλοι μένουν. Όλοι, ο καρπός πέφτει κάτω. Ωραία. Ερώτηση. Το μηχάνημα αυτό, το τηλεχειριστήριο. Ναι. Φέρε το βάλω μια στην τσέπη. Στην τσέπη μου λέω, στις σημαίες. Βάλτε λίγο, μην τρέπεσαι. Παντρεμένος είσαι και φοβάσαι, τι είμαι. Ερώτηση. Πόσα μέτρα πιάνει αυτό το μηχάνημα? Πόσα μέτρα? Μέχρι και 50 μέτρα. Δηλαδή, εγώ θα πάω πίσω τώρα. 50 μέτρα, ναι. Βάλτε το μπροστά το μηχάνημα. Με τη μία πήρε. Με τη μία. Τακμάκι. Λοιπόν, να σου πω, πες μου λίγο. Πάνω, πώς πάει? Λοιπόν, εδώ είναι το αριστερά-δεξιά. Αριστερά-δεξιά. Πάνω κάτω. Τα τηλεσκοπικά. Άστα, αριστερά-δεξιά, πάνω κάτω. Αριστερά-δεξιά, πάνω κάτω θα δουλέψω. Θα πάω πίσω. Το πιάνει! Απίστευτο! Σώπα ρε! Πάρ' το! Πάρ' το! Δεν θέλω! Εύκολο είναι! Λίγο χρόνο αφιερώσει. Θέλει λίγο το τακ-τακ! Το τακ-τακ! Σαν τη γυναίκα είναι να μάθει τα κουμπιά της! Έτσι, μπράβο! Αμέ! Να σου πω, πού είσαι! Δεις το λίγο μόνο το μηχάνημα! Σου πω και το τελευταίο σημαντικό! Πες μου, εκτός και το έχεις κρυφό. Για πες. Από πού έχεις πάρει αυτό? Από τα Χανιά εδώ. Συριανόγλου Ρέθυμνο. Πώς? Συριανόγλου Αντώνης Ρέθυμνο. Συριανόγλου Αντώνης Ρέθυμνο. Πόση ώρα είναι από το Ρέθυμνο? 40 λεπτά. Θα πάρω τη γυναίκα εκεί πάνω εδώ. Έχει άλλα πράγματα εκεί πέρα αυτός? Τα πάντα. Πανιά, τέτοια. Τα πάντα, όλα. Πανιά, Κλάρκ, τα πάντα. Ό,τι μηχάνημα θα θες, τραχτέρ, τα πάντα όλα. Κάτσε ρε φούλη.
Μιχάλη, θέλω να πάρω και πανιά. Άμα μπει εκεί θα φύγει με πολλά, δεν θα φύγει με ένα. Μαγκές, μη σε καθυστερώ. Γεια σου, φίλε, χάρηκα. Ευχαριστώ. Εσύ είσαι να πούμε. Τι πάρα μου. Καλά, φίλε, χάρηκα. Φιλιά, ευχαριστώ. Το καλό. Μαρία! Πάμε, έλα. Μπλέξαμε, αργήσαμε. Αντώνη! Ναι. Φέρε μια ρακίνα πιο και μέσα ο άλλος Αντώνη, σε τα Χανιά. Για το ραβδιστικό του τρακτεριού. Εδώ είμαστε. Το ρακί, τη ρακί πρώτα, ρε. Ωπα, Παναγία μου. Πού είναι ρακί? Δεν έχουμε τη ρακί. Άντε, δε. Α, Πάμε τώρα να δούμε για κάνα μηχάνημα. αδερφέ, εδώ είναι μπουτίκ αγροτικών μηχανημάτων. Έχω πάθει σοκ. Είναι μηχανήματα που δεν τα ξέρω καν. Αλλά θέλω πρώτα, άκουσα με. Μην μιλάς, κρατήσου λίγο. Θέλω να μου δείξει το ραβδιστικό που είχε ο Αντώνης κάτω στα Χανιά. Που μάζευε τις ελιές μόνος του. Πάμε. Μόνο του. Πάμε. Να το! Εδώ είμαστε. Άντε, δε. Εδώ είμαστε. Ελαιοραβδιστικό CRF. Olive One, το καλύτερο ραβδιστικό της αγοράς. Περίμενε. Ωραία. Από λόγια έχω χορτάσικο, πράξελο. Πες μου για ποιο λόγο να έρθω να πάρω από σένα το ραβδιστικό αυτό και δεν πάω αλλού. Απλά πράγματα. Ποιότητα. 360 μοίρες περιστροφή. Έτσι δηλαδή. Σβούρα. Μπράβο. Σβούρα. Ηλεκτροϊδραυλικός παλμός. Ρυθμιζόμενος παλμός, όπου ρυθμίζουμε ταχύτητα παλμού και δύναμη παλμού. Άκου, με μπερδεύεις πολύ. Εγώ μαζεύω το Σεπτέμβρη, αγουρέλαιο δίνω στον κόσμο. Ωραία. Έχει άλλη δόνηση. Άλλο... Να δω να σου δείξω, παιδί μου. Εδώ ρυθμίζουμε από εδώ, κοίτα πόσο απλά. Τσουπ. Ωραία. Και εδώ ρυθμίζεις τη δύναμη που θέλεις να χτυπηθεί η ελιά. Δηλαδή το πόσο μεγάλο θα είναι αυτός ο παλμός. Τέλεια. Και από εδώ ρυθμίζεις την ταχύτητά του. Δηλαδή το πόσο γρήγορα ξέρεις να το χειρίζεσαι για να πέφτει ο καρπός κάτω. Ωραία. Πες μου άλλο προσόν που έχει το δικό σου το ραβδιστικό αυτό. Πάμε. Από τα άλλα. Μπουκαλάκια ζώτου μπροστά. Τι μπουκαλάκια ζω του, τι είναι αυτό. Μπουκαλάκια ζώτου, εδώ. Απορρόφηση κραδασμών. Όταν έχεις μια τέτοια χτένα να πηγαίνει μπρος πίσω, βλέπεις όλο το μηχάνημα και τρέμει. Εδώ το βλέπεις ακίνητο. Είδες να τρέμει στο Αντώνη? Δεν το είδα, ήταν αθόρυβο. Είδες? Και καταρχήν δεν είχε δρώσει, ήταν ατσαλάκωτος. Ήταν σαν λόρδος. Μάζευε ελιές και δεν είχε δρώσει. Το μηχάνημα δεν ακουγότανε. Έτσι είναι. Αυτή είναι η παραγωγή πλέον που πάνε μπροστά. Να σε ρωτήσω κάτι, αυτό είναι κινέζικο. Όχι. Δεν υπάρχει Κίνα απάνω σε αυτό το μηχάνημα. Αυτό το μηχάνημα, ό,τι φοράει απάνω, είναι ιταλικό και είναι υψηλής ποιότητας. Αδερφέ, είναι σημαντικό αυτό που λες. Γι' αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Δεν μιλάμε για κινέζικο προϊόν, επουδενή. Δεν έχει τίποτα κινέζικο απάνω από το μηχάνημα. Ωραία. Είδα στον Αντώνη που έχει πάρει και ένα. Σαν αλέτρι ήταν στο χωριό. Αλλά μάζευε κάτι τα λιόπανα. Μάζευε τα λιόπανα και ένα άλλο μηχάνημα. Πάμε από εδώ. Πάμε. Εδώ είμαστε. Αυτό εδώ. Μπράβο. Συγγνώμη. Πλώνουμε. Ναι, περίμενε, δεν χορτίζει κουβέντα εσύ. Ωραία, το πανί. Άμα έχω ένα πανί εγώ 6 επί 12, 5 επί 10. Όχι. Όχι. Εδώ θα πάρεις ένα πανί 6 επί 100, 6 επί 80. Ή θα πάρεις ένα 9 επί 50, ένα 10 επί 50. Θα πάρεις ένα μεγάλο πανί, έτσι ώστε να μην στρώνεις, ξεστρώνεις όλη την ώρα με το μηχάνημα. Μπράβο, λοιπόν. Στρώνεις, ξεστρώνεις και στο ξεστρώσιμο του μαζεύεις και τον καρπό μαζί. Προνοείς ρε φίλε για τον ελαιοπαραγωγό, Μπράβο ρε φίλε. Ωραία. Και το άλλο, αυτή η ρουφίχτρα που είδα. Πώς λέγεται, που μάζευε το πανί, ρε. Μάζευε όλο τον καρπό της ελιάς. Και φεύγανε τα φύλλα, φεύγανε έτσι τα φύλλα. Τα έχουμε εδώ όλα, μην άγχωνε. Πού πάω. Εδώ είμαστε. Αυτό. Εδώ είμαστε. Βάζουμε το σπιράλ μας εδώ. Ρουφάμε από κάτω τον καρπό. Βάζουμε το παλετοκιβώτιό μας εδώ στα πυρούνια. Κρατάμε το παλετοκιβώτη απάνω. Από πάνω φύλλα, από κάτω καθαρός καρπός. Και γεμίζει κατευθείαν ο καρπός πάνω. Ούτε σγούψε ούτε τίποτα. Τελειώσαμε. Αθόρυβο γι' αυτό. Ιταλικό γι' αυτό. Ιταλικό της ίδιας εταιρείας. CRF. Αδερφέ, άκουσέ με τι θα σου πω. Πραγματικά. Η ελιά είναι η πιο δύσκολη δουλειά που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Το μάζεμα της ελιάς. Χαίρομαι γιατί μας το έχει κάνει για εμάς τους αεροπαραγωγούς η πιο εύκολη δουλειά. Δεν τις μαζεύουμε εμείς. Τις μαζεύουν τα μηχανήματά σου. Ευχαριστούμε, Χρήστο μου. Αυτός είναι ο σκοπός. Κάτσε, μόλις είσαι κυβερνητικός. Γι' αυτό εδώ πέρα δεν μου πες τον θρηματιστή. Εδώ. Θρηματιστής Λόπες Γκαρίντο. Να σου πω, βραζιλιάνικος. Από το όνομα. Ισπανικός. Κοντά έπεσα. Να σου πω, το κάνει θρύψαλα, τι κάνει αυτό, πες μου. Παίρνουμε κλαδιά μέσα, ανεβάζει από το χώμα, τα παίρνει μέσα, θρύψαλα. Μόνο τα λιόκλαρα. Λιόκλαδα, οτιδήποτε κλαδί έχεις, το παίρνει μέσα, το βγάζει. Κάτσε, παιδί μου, άμα πάρει και ένα κλαδί τόσο δηλαδή.
τόσο. Και τόσο να το πάρει. Σόπα, δεν έχουμε πρόβλημα. Θρύψαλα. Κανένα πρόβλημα. Ναι, αλλά εγώ λυπάμαι, φίλε. Μ' αρέσει το ιταλικό. Εδώ σε έχουμε. Έχεις ιταλικό. Εδώ σε έχουμε. Εδώ σε έχουμε. Δεν πας πουθενά. Ζανών. Ζανών. Το ίδιο ποιοτικό. Της ποιότητας, από τα καλύτερα μηχανήματα της αγοράς και αυτό. Και τα δύο μηχανήματα είναι τα Βάνη. Πώς το πες πριν, brand name, πώς το πες. Τα καλύτερα brand name της αγοράς. Θα μου τα πεις στα ελληνικά γιατί δεν ξέρω αυτά. Είναι οι καλύτερες μάρκες από τις καλύτερες μάρκες της αγοράς. Μπράβο. Στην παγκόσμια αγορά είμαστε πρώτοι. Ερώτηση, και αυτό το τόσο το κάνει Θρύψαλα, αλήθεια θα μου πεις. Άκου, ή μόνο τα λιόκλαρα της Βάλε όσο θες μέσα ρε και έλα πες μου. Θρύψαλα. Με εγγύηση επιστροφής του μηχανήματος. Δεν υπάρχει λόγος να με εμπιστευτώ. Σε εμπιστεύεται όλη η Κρήτη. Εγώ δεν θα σε εμπιστευτώ. Όλη η Ελλάδα. Είσαι μάγκας.